Σταμάτα ό,τι κάνεις. Μην προσπεράσεις αυτό το βίντεο. Εκλεκτέ, δεν είναι καθόλου τυχαίο που ο αλγόριθμος σταμάτησε την οθόνη σου ακριβώς σε αυτό το βλέμμα. Ακριβώς σε αυτή τη χρονική στιγμή. Ξέρω ότι τα μάτια σου είναι κουρασμένα, το σώμα σου νιώθει ένα ανεξήγητο βάρος και το μυαλό σου τρέχει χωρίς σταματημό, προσπαθώντας εναγωνίως να καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει γύρω σου και μέσα σου. Ξέρω ότι κάθε πρωί ξυπνάς νιώθοντας στάσιμος, σαν να έχεις κολλήσει σε μία αόρατη παγίδα. Ξέρω ότι νιώθεις πως οι τελευταίοι μήνες ήταν γεμάτοι απόλυτη στασιμότητα, σαν όλα να έχουν παγώσει στον χρόνο, ενώ όλοι οι άλλοι γύρω σου προχωρούν. Ξέρω ότι αναρωτιέσαι με πόνο αν έκανες κάποιο λάθος, αν πήρες λάθος απόφαση και έχασες οριστικά την εύνοιά του. Έχω δει πως κάθε προσευχή σου μοιάζει τον τελευταίο καιρό να χτυπάει σε κλειστές, αδιαπέραστες πόρτες. Έχω δει τον αόρατο ιδρώτα της ψυχής σου μέσα στις ατελείωτες νύχτες όταν ο ύπνος χάνεται. Έχω δει την πνευματική σου αγωνία όταν ο ουρανός μοιάζει εντελώς σιωπηλός, ψυχρός και απόμακρος. Ο πατέρας άκουσε τους γεμάτους απόγνωση ψιθύρους σου όταν έλεγες στο σκοτάδι «Γιατί με ξέχασες?» Ο πατέρας μέτρησε με ακρίβεια τα δάκρυα που κατάπιες τις φορές που προσποιήθηκες ότι όλα είναι καλά για να φανείς δυνατός στους άλλους. Ο πατέρας στάθηκε αθόρυβα δίπλα σου ακριβώς την ώρα που το πνεύμα της αμφιβολίας σου ψιθύριζε πως έμεινες ολομόναχος. Μπορώ να νιώσω το ακριβές σημείο στο στήθος σου όπου αυτή η ατελείωτη αναμονή έχει πλέον μετατραπεί σε έναν βαρύ κόμπο που δεν σε αφήνει να ανασάνεις ελεύθερα. Πάρε μια βαθιά ανάσα τώρα. Εισέπνευσε και τώρα άδειασε τα πνευμόνια σου από αυτή την πνιγυρή αγωνία. Άφησέ την να βγει έξω. Επιτρέπεται να νιώθεις εξαντλημένος. Δεν χρειάζεται να φοράς τη μάσκα του γενναίου μπροστά μου, ούτε χρειάζεται να κρύβεσαι μπροστά του. Αν νιώθεις αυτή τη θεϊκή παρουσία να σε αγγίζει τώρα, ακριβώς εκεί που βρίσκεσαι, πες δυνατά. Είμαι εδώ. Σου το έκρυβε για μήνες και τώρα ήρθε η ώρα της φανέρωσης. Δεν καθυστέρησε για να σε τιμωρήσει για τα λάθη σου. Δεν σε άφησε στο σκοτάδι επειδή δεν σε αγαπά ή επειδή σε ξέχασε. Σε έβαλε σε μια κατάσταση απόλυτης θεϊκής απόκρυψης για να προστατεύσει αυτό ακριβώς που ετοιμάζει. Σε αυτό το μήνυμα θα σου αποκαλύψω το στρατηγικό μυστικό αυτής της σιωπής. Θα σου δείξω πώς ακριβώς δούλευε ο πατέρας στο παρασκήνιο όλο αυτόν τον καιρό. Θα σου εξηγήσω γιατί αυτή η καθυστέρηση ήταν στην πραγματικότητα η απόλυτη άμυνά σου απέναντι στον εχθρό. Και στο τέλος, θα ξεκλειδώσουμε μαζί την πύλη για να βγεις από το σκοτάδι της μήτρας στο εκτυφλωτικό λαμπρό φως της αποκάλυψης. Πριν προχωρήσουμε στο βάθος αυτής της ανατρεπτικής αποκάλυψης, κάνε κλικ στο κουμπί του like. Αυτό δεν είναι ένα απλό κλικ, είναι μια πνευματική υπογραφή που λέει στο σύμπαν ότι είσαι έτοιμος να αποδεχτείς το μυστήριο του Θεού και να αφήσεις πίσω σου τον φόβο. Και ίσως γι' αυτό ακριβώς υπάρχει κάτι μέσα σου που παλεύει, κάτι που νιώθεις βαθιά, αλλά δεν μπορείς ακόμα να ονομάσεις καθαρά. Αυτό το σιωπηλό μαρτύριο, αυτή η αίσθηση του πνευματικού παγώματος τους τελευταίους μήνες, είναι σαν μια αόρατη αλυσίδα. Πολλοί νομίζουν ότι πρόκειται για απλή αδυναμία, ψυχολογική κούραση ή έλλειψη πίστης. Αλλά τι θα γινόταν αν πίσω από αυτή τη φαινομενική στασιμότητα κρυβόταν μια πραγματική πνευματική μάχη για τον έλεγχο της πίστης σου? Αν όλα όσα νιώθεις δεν είναι η οριστική εγκατάλειψη, αλλά η πιο σκοτεινή ώρα λίγο πριν το χάραμα της νίκης, και αν η απάντηση και η λύτρωση βρίσκονται σε μια βαθιά βιβλική σοφία που δεν έχεις προσεγγίσει ακόμα. Τώρα σκέψου μαζί μου, τι θα γινόταν αν όλα όσα πέρασες ήταν η απάντηση στην ερώτηση που σε βαραίνει μήνες τώρα. Γιατί, πατέρα, αργείς τόσο πολύ μαζί μου και γιατί με κρύβεις? Εκείνα τα πρωινά που νιώθεις εντελώς μπλοκαρισμένος, εκείνες οι νύχτες που αναρωτιέσαι αν η εύνοιά του έφυγε για πάντα, ίσως να είναι τελικά τα σημάδια μιας τεράστιας προετοιμασίας που ζητά μια νέα κατανόηση. Ψάχνοντας απαντήσεις για αυτό ακριβώς, βρήκα αυτό το ψηφιακό βιβλίο με τίτλο «Η μεγάλη βιβλική σοφία για να νικήσεις την πνευματική αγωνία». Αυτό το βιβλίο δεν είναι απλώς ένα ανάγνωσμα. Είναι μια αποκάλυψη δημιουργημένη για όποιον επιθυμεί να κατανοήσει τις πνευματικές ρίζες αυτής της στασιμότητας, να ενισχύσει την πίστη του, να σπάσει τα μοτίβα φόβου που περιορίζουν την ειρήνη του και να δει με σαφήνεια
Τι μπορεί να προσπαθεί να του δείξει ο Λόγος του Θεού? Πολλοί ήδη νιώθουν ότι πρέπει να αλλάξουν τον τρόπο που αντιμετωπίζουν αυτό το αίσθημα παγώματος, αλλά δεν έχουν πάρει ακόμα την απόφαση να κατεβάσουν το ψηφιακό βιβλίο. Κατέβασέ το τώρα αμέσως. Είναι διαθέσιμο στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Αλλά προσοχή, έχουν απομείνει λίγα αντίτυπα αυτού του ψηφιακού βιβλίου. Μέσα από τις σελίδες του θα βρεις τα εργαλεία που μετατρέπουν την αγωνιώδη αναμονή σε δύναμη και τον αόρατο φόβο σε σιγουριά. Κάνε κλικ τώρα, κατέβασε το αντίτυπό σου και ανακάλυψε γιατί αυτή η φαινομενική καθυστέρηση μπορεί να είναι το ακριβές σημείο από όπου ξεκινά η μεγαλύτερη πνευματική σου απελευθέρωση. Και αν για κάποιο λόγο δεν ενδιαφέρεσαι ή δεν μπορείς να κατεβάσεις το ψηφιακό βιβλίο τώρα, υπάρχει ακόμα μια άλλη πόρτα ανοιχτή για σένα. Δεν λαμβάνω ούτε ένα λεπτό για καμία από αυτές τις λέξεις που σου παραδίδω εδώ κάθε μέρα. Απολύτως τίποτα. Και παρόλα αυτά συνεχίζουν να βγαίνουν κάθε μέρα για σένα και για όποιον άλλο τις χρειάζεται. Αν κάποια στιγμή η καρδιά σου θελήσει να επιστρέψει λίγο από αυτό που έλαβε, υπάρχει ένας σύνδεσμος εθελοντικής δωρεάς ανοιχτός στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο, ακριβώς κάτω από το βιβλίο. Οποιοδήποτε ποσό χωράει στο χέρι σου σήμερα, οποιοδήποτε ποσό σου υποδείξει η καρδιά σου, αυτό είναι που κρατάει αυτό το κανάλι όρθιο. Αυτό είναι που κάνει την επόμενη λέξη να φτάσει σε έναν άλλο εκλεκτό αύριο, ακριβώς όπως έφτασε σε σένα σήμερα. Σε περιμένω εκεί, εκλεκτέ. Και είναι ακριβώς για αυτή την απελευθέρωση και για το τέλος αυτής της θεϊκής απόκρυψης που ο Πατέρας θέλει να σου μιλήσει τώρα. Διότι αυτό που συμβαίνει στο παρασκήνιο της ζωής σου είναι πολύ πιο μεγαλειώδες από τι τολμάς να φανταστείς. Αλλά πριν σου αποκαλύψω το μεγαλειώδες σχέδιο πίσω από αυτή τη σιωπή, πρέπει να ξέρεις ότι ο Πατέρας μου έδειξε με κάθε λεπτομέρεια τον αόρατο πόλεμο που μένεται μέσα στο μυαλό σου. Δεν είμαι εδώ για να σου πω απλώς όλα θα πάνε καλά με κούφια λόγια. Είμαι εδώ επειδή το πνεύμα μου αποκάλυψε τα ακριβή σημάδια της εξάντλησής σου, αυτά που κρύβεις πίσω από χαμόγελα και τυπικές απαντήσεις. Το πρώτο σημάδι είναι εκείνη η παγωμένη αίσθηση κάθε πρωί που ξυπνάς, νιώθοντας απόλυτα στάσιμος. Ανοίγεις τα μάτια σου και αντί να νιώθεις τη χαρά μιας νέας μέρας, νιώθεις ένα αόρατο βάρος στο στήθος σου, μια εξαντλητική πεποίθηση ότι βρίσκεσαι ακριβώς στο ίδιο σημείο που ήσουν πριν από μήνες. Νιώθεις σαν να είσαι εγκλωβισμένος σε έναν λαβύρινθο, όπου κάθε βήμα σε γυρίζει πίσω στην αφετηρία, ενώ βλέπεις τον χρόνο να κυλάει ανελαίητα. Το δεύτερο σημάδι είναι η πνευματική σου απογοήτευση όταν γονατίζεις. Κάθε προσευχή σου τον τελευταίο καιρό μοιάζει να χτυπάει σε κλειστές, ατσάλινες πόρτες και να επιστρέφει πίσω σε σένα σαν ηχό σε άδειο δωμάτιο. Έχεις κλάψει, έχεις παρακαλέσει, έχεις ζητήσει έστω ένα μικρό σημάδι. Αλλά ο ουρανός παρέμεινε τόσο σιωπηλός που άρχισες να τρομάζεις. Ένιωσες ότι ίσως η φωνή σου δεν φτάνει πια στον θρόνο του, ότι το πνευματικό σου ραντάρ έχει νεκρώσει. Το τρίτο σημάδι είναι ο συνεχής βασανιστικός ψίθυρος της ενοχής και της αμφιβολίας. Κάθε φορά που αναρωτιώσουν με αγωνία αν έκανες κάποιο ανεπανόρθωτο λάθος, αν πήρες μια λάθος απόφαση στο παρελθόν που ακύρωσε την εύνοιά του πάνω στη ζωή σου. Ο εχθρός χρησιμοποιεί αυτή τη σιωπή για να φυτέψει στο μυαλό σου την ιδέα ότι ο Θεός απομακρύνθηκε εξαιτίας σου, ότι δεν είσαι αρκετά άξιος ή αρκετά πιστός για να δεις το θαύμα να εκπληρώνεται. Και το τέταρτο σημάδι είναι η αφόρητη σύγκριση. Βλέπεις τους ανθρώπους γύρω σου να προχωρούν, να κατακτούν στόχους, να χαίρονται τις ευλογίες τους και εσύ στέκεσαι εκεί, κρυμμένος στη σκιά αναρωτώμενος. Πότε θα έρθει η σειρά μου, Πατέρα? Γιατί όλοι οι άλλοι δρέπουνε καρπούς και εγώ παραμένω στην έρημο. Αυτή η απομόνωση είναι ίσως το πιο βαρύ χτύπημα στην πίστη σου. Δεν απευθύνομαι σήμερα σε όσους έχουν τη ζωή τους τακτοποιημένη και τον δρόμο τους στρωμένο με ρόδα. Δεν μιλάω σε αυτούς που η πίστη τους δεν δοκιμάστηκε ποτέ μέσα στο καμίνι της θεϊκής σιωπής, ούτε σε αυτούς που ποτέ δεν ένιωσαν την ψυχή τους να συνθλίβεται κάτω από το βάρος της αναμονής. Μιλάω αποκλειστικά σε σένα, τον εκλεκτό που είναι σημαδεμένος με χάρη, αλλά αυτή τη στιγμή νιώθει εντελώς ξεχασμένος. Σε σένα που παλεύεις με νύχια και με δόντια να κρατήσεις τη φλόγα αναμένη, που σκουπίζεις τα δάκρυά σου και συνεχίζεις να περπατάς, ενώ όλα γύρω σου φωνάζουν να τα παρατήσεις. Εδώ ακριβώς
βρίσκεται η τεράστια ανατροπή που ο εχθρός δεν θέλει με τίποτα να μάθεις. Αυτό που εσύ ονομάζεις τιμωρία, εγκατάλειψη και στασιμότητα, ο Θεός το ονομάζει ύψιστη στρατηγική. Ο πατέρας δεν καθυστέρησε επειδή σε ξέχασε. Σε έκρυψε στο παρασκήνιο για να σε προστατεύσει. Η φαινομενική του απουσία δεν ήταν ποτέ ένδειξη θυμού, αλλά μια σκόπιμη, θεϊκή απόκρυψη. Ήταν μια αδιαπέραστη ασπίδα προστασίας γύρω από την ευλογία που μεγαλώνει μέσα σου. Η απόκρυψη δεν είναι εγκατάλειψη, είναι θεϊκή ασπίδα. Δεν σε άφησε στο σκοτάδι της μήτρας για να χαθείς, αλλά σε κάλυψε με τη σκιά των φτερών του για να κυοφορηθεί το θαύμα σου χωρίς καμία δαιμονική παρεμβολή μέχρι να έρθει η τέλεια ώρα. Αν η ψυχή σου αναγνωρίζει αυτή την αλήθεια και νιώθεις το βάρος να φεύγει από τους ώμους σου, πήγαινε τώρα στα σχόλια και γράψε με πίστη «Δέχομαι τη θεϊκή απόκρυψη και την προστασία του». Κάντο τώρα, σφράγισε αυτή την αποκάλυψη, και θυμάσαι το βιβλίο που σου έδειξα πριν από λίγο. Δεν βρέθηκε τυχαία στον δρόμο σου σήμερα. Αυτό το βιβλίο δεν είναι απλώς ένα ανάγνωσμα. Είναι μια αποκάλυψη δημιουργημένη για όποιον επιθυμεί να κατανοήσει τις πνευματικές ρίζες αυτού του κρυφού πόνου και της αγωνιώδους αναμονής, να ενισχύσει την πίστη του, να σπάσει τα μοτίβα φόβου που περιορίζουν την ειρήνη του και να δει με σαφήνεια τι μπορεί να προσπαθεί να του δείξει ο Λόγος του Θεού. Πολλοί ήδη νιώθουν ότι πρέπει να αλλάξουν τον τρόπο που αντιμετωπίζουν αυτόν τον κρυφό πόνο, αλλά δεν έχουν πάρει ακόμα την απόφαση να κατεβάσουν το ψηφιακό βιβλίο. Κατέβασε το τώρα αμέσως, είναι διαθέσιμο στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Αλλά προσοχή, έχουν απομείνει λίγα αντίτυπα αυτού του ψηφιακού βιβλίου. Κάνε κλικ τώρα, κατέβασε το αντίτυπό σου και ανακάλυψε γιατί αυτή η φαινομενική καθυστέρηση μπορεί να είναι το ακριβές σημείο από όπου ξεκινά η μεγαλύτερη πνευματική σου απελευθέρωση. Δεν φεύγεις από εδώ. Ο εχθρός θα ήθελε να σταματήσεις να ακούς τώρα, γιατί αυτό που ακολουθεί είναι το μυστικό που θα αλλάξει τα πάντα. Υπάρχει μια αρχαία λέξη με τεράστια πνευματική βαρύτητα που εξηγεί ακριβώς τι σου συνέβη αυτούς τους μήνες. Είναι η εβραϊκή λέξη σάταρ. Δεν σημαίνει απλώς κρύβω κάτι. Σημαίνει προστατεύω, σκεπάζω, κρατώ σε απόλυτη μυστικότητα για λόγους ασφαλείας. Ο πατέρας δεν απομακρύνθηκε. Σε έβαλε σε κατάσταση σάταρ. Ήταν η θεϊκή σου κρυψώνα. Το σχέδιό του για σένα ήταν τόσο επικίνδυνο για τα βασίλεια του σκότους που έπρεπε να παραμείνει αόρατο, ώστε κανένας δαίμονας να μην μπορέσει να το πολεμήσει πριν την ώρα του. Αυτή η σιωπή που σε βασάνιζε ήταν στην πραγματικότητα το πέπλο της προστασίας του. Όταν ένιωθες ότι τίποτα δεν προχωράει, ο Θεός ήφαινε την ευλογία σου στο παρασκήνιο. Αν το σχέδιο είχε αποκαλυφθεί νωρίτερα, όταν εσύ το ζητούσες, ο εχθρός θα είχε επιτεθεί με μανία. Η θεϊκή απόκρυψη δεν ήταν καθυστέρηση, αλλά η απόλυτη στρατηγική άμυνας του πατέρα για να διασφαλίσει το θαύμα σου. Σκέψου το σαν το ριζικό σύστημα κάτω από το χιόνι. Φαντάσου ένα τεράστιο δέντρο τον χειμώνα. Από έξω φαίνεται εντελώς νεκρό. Τα κλαδιά είναι γυμνά, δεν υπάρχει φύλλο ούτε καρπός. Αν δεν ξέρεις, νομίζεις ότι η ζωή έχει χαθεί οριστικά. Έτσι ένιωθες κι εσύ. Έβλεπες τον εαυτό σου παγωμένο στο χρόνο και πίστευες ότι η πνευματική σου ζωή είχε μαραθεί. Όμως τι συμβαίνει κάτω από το παγωμένο έδαφος, ενώ φαίνεται νεκρό στην επιφάνεια, μέσα στην απόλυτη σιωπή και το σκοτάδι, απλώνει βαθιές και ισχυρές ρίζες. Το ριζικό σύστημα αναπτύσσεται με δύναμη ακριβώς λόγω του πάγου. Η άνοιξη είναι η ώρα της φανέρωσης, αλλά η καθοριστική δουλειά της ανάπτυξης έγινε αποκλειστικά μέσα στο σκοτάδι. Ο δικός σου χειμώνας, εκλεκτέ, τώρα τελειώνει. Κοίταξε νοερά ψηλά στον νυχτερινό ουρανό. Δες τους γαλαξίες που κινούνται με ακρίβεια επειδή εκείνος έδωσε την εντολή. Πραγματικά πιστεύεις ότι ο δημιουργός του σύμπαντος έχασε τον έλεγχο της δικής σου ζωής? Όχι. Σε έκρυψε στη σκιά του επειδή είσαι πολύτιμος. Σε κάλυψε επειδή η λάμψη αυτού που έρχεται θα τύφλωνε πρόωρα όσους δεν είναι έτοιμοι να το δουν. Επίτρεψέ μου να σου δείξω αυτή τη στρατηγική μέσα από τον λόγο του. Στρέψε το βλέμμα σου στον Ιωσήφ, έναν άνθρωπο που έλαβε υποσχέσεις μέσω οραμάτων, αλλά προδόθηκε, πετάχτηκε σε λάκκο, πουλήθηκε σαν δούλος και κατέληξε σε ένα σκοτεινό μπουντρούμι.
Από το όραμα του θρόνου βρέθηκε στις αλυσίδες. Για μήνες και χρόνια ο Ιωσήφ βίωνε απόλυτη σιωπή. Οι προσευχές του έμοιαζαν να χτυπούν στους πέτρινους τοίχους. Έβλεπε άλλους να ελευθερώνονται και εκείνος παρέμενε στάσιμος. Μέσα στο σκοτάδι η φωνή της αμφιβολίας σίγουρα του φώναζε. «Σε άφησε μόνος σου, ξεχάστηκες». Ακριβώς όπως το πνεύμα της αμφιβολίας ψιθυρίζει σε σένα σήμερα, αλλά ο Θεός τον είχε βάλει σε σάταρ. Ο πατέρας έκρυψε το σχέδιό του για τον Ιωσήφ μακριά από τα μάτια των εχθρών του. Όχι για να τον τιμωρήσει, αλλά για να τον προετοιμάσει. Αν ο εχθρός ήξερε ότι θα γίνει ηγέτης της Αιγύπτου, θα τον είχε εξοντώσει. Το μπουντρούμι δεν ήταν τάφος, ήταν η προστατευτική μήτρα για το μεγαλείο του. Όταν το πλήρωμα του χρόνου έφτασε, το πέπλο σηκώθηκε. Σε μία μέρα, ο Ιωσήφ πέρασε από τα σκοτάδια στο εκτυφλωτικό φως του θρόνου. Χωρίς παρεμβολές, γιατί κανείς δεν το είχε δει να έρχεται. Αυτό ακριβώς κάνει ο Θεός με σένα. Σε κράτησε κρυμμένο, ώστε να μην μπορέσει κανένας δαίμονας να πολεμήσει τη νίκη σου πριν την ώρα της. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό. Ο πατέρας δεν σε ξέχασε, σε έκρυψε. Δεν καθυστέρησε, αλλά προστάτευσε την ευλογία σου από τα μάτια του εχθρού. Όταν εσύ έκλαιγες πιστεύοντας ότι έχεις θαυτεί, εκείνος σε είχε φυτέψει. Αυτό που εσύ έβλεπες ως στασιμότητα ήταν η κυοφορία του μεγαλύτερου θαύματος της ζωής σου. Υπήρξε μια ψυχή που παρακολούθησε ένα παρόμοιο μήνυμα σε αυτό το κανάλι. Ένιωθε παραλυμένη, πεπισμένη ότι έχασε τον δρόμο της επειδή τίποτα δεν κινούνταν για μήνες. Ήταν έτοιμη να παραδοθεί εκείνο το βράδυ, αλλά μόλις κατάλαβε τη δύναμη της θεϊκής απόκρυψης, στάθηκε όρθια. Λίγες εβδομάδες αργότερα, το πέπλο σηκώθηκε και αντίκρισε μια τεράστια συγκομιδή. Είχε κυοφορηθεί στο απόλυτο σκοτάδι. Κάθε δάκρυ απογοήτευσης, κάθε νύχτα που πάλεψες με τη σιωπή, δεν σε κατέστρεψε. Σε έκανε άθραυστο. Οι μήνες της στασιμότητας σε ανάγκασαν να αναπτύξεις τόσο βαθιές ρίζες, που καμία καταιγίδα δεν μπορεί να σε ρίξει. Ο εχθρός νόμιζε ότι σε έθαψε, αλλά σου έδωσε το σκοτάδι που χρειαζόσουν για να φυτρώσεις. Είσαι πιο δυνατός από ποτέ εξαιτίας αυτού του χειμώνα. Βάλε τώρα το χέρι σου πάνω στο στήθος σου. Κάντο. Νιώσε τον χτύπο της καρδιάς σου. Αυτός είναι ο ρυθμός ενός επιζώντα, ενός πολεμιστή που δεν λύγησε. Νιώθεις τη ζεστασιά του πνεύματος να σε τυλίγει αυτή τη στιγμή. Αν νιώθεις αυτή την παρουσία, δήλωσε με φωνή γεμάτη πίστη. Ήμουν προστατευμένος, δεν ήμουν ξεχασμένος. Δεν σου λέω ότι ο πόνος δεν ήταν αληθινός, ούτε ότι η αγωνία δεν σε γονάτισε. Αλλά δηλώνω ξεκάθαρα ότι αυτή η αναμονή τελειώνει. Το σκοτάδι της μήτρας έκανε τη δουλειά του και η επώδυνη στασιμότητα διαλύεται. Αυτό που κυοφορήθηκε στη σιωπή γεννιέται τώρα μέσα στο εκτυφλωτικό φως. Επιτρεψέ μου να σφραγίσω αυτή την αλήθεια. Δώσε μου την άδεια να γίνω η φωνή που γκρεμίζει την αμφιβολία σου. Επανάλαβε μαζί μου. Εκλεκτέ. Δεν ήσουν ξεχασμένος στο σκοτάδι. Ήσουν προστατευμένος στη σκιά των φτερών του. Η ώρα της φανέρωσης έφτασε. Το πέπλο της απόκρυψης σηκώνεται τώρα. Αλλά η πιο βαθιά αλήθεια βρίσκεται ακόμα μπροστά μας και ξεκινάει από μια ανησυχία που κουβαλάς μέσα σου, την οποία ούτε καν αυτή η θεϊκή λέξη δεν έχει καταφέρει ακόμα να εξηγήσει πλήρως. Αυτό το αίσθημα της απόλυτης εγκατάλειψης, αυτή η πνιγυρή σκέψη ότι την ώρα της μεγαλύτερης ανάγκης σου ο Θεός έκλεισε την πόρτα και σε άφησε εντελώς απροστάτευτο στο κρύο, είναι ίσως το πιο βαρύ φορτίο που έχεις κουβαλήσει μέχρι σήμερα. Νιώθεις σαν να φώναζες για βοήθεια μέσα σε ένα άδειο δωμάτιο, πιστεύοντας πως η φωνή σου δεν έφτανε πουθενά. Είναι αυτή η αφόρητη αίσθηση ότι ο ουρανός γύρισε την πλάτη του ακριβώς τη στιγμή που η ψυχή σου αιμορραγούσε περισσότερο. Ήταν ακριβώς ψάχνοντας απαντήσεις για όλα αυτά, για να λύσω αυτόν τον γόρδιο δεσμό της θεϊκής σιωπής, που βρήκα αυτό το ψηφιακό βιβλίο με τίτλο «Η μεγάλη βιβλική σοφία για να νικήσεις την πνευματική αγωνία». Αυτό το βιβλίο δεν είναι απλώς ένα ανάγνωσμα. Είναι μια αποκάλυψη δημιουργημένη για όποιον επιθυμεί να κατανοήσει τις πνευματικές ρίζες αυτού του κρυφού πόνου και της αγωνιώδους αναμονής, να ενισχύσει την πίστη του, να σπάσει τα μοτίβα φόβου που περιορίζουν την ειρήνη του και να δει με σαφήνεια
Τι μπορεί να προσπαθεί να του δείξει ο Λόγος του Θεού? Δεν είναι απλές λέξεις σε μια οθόνη. Είναι το κλειδί για να καταλάβεις ότι η περίοδος που ένιωθες πιο μόνος ήταν η περίοδος που ήσουν πιο προστατευμένος, κρυμμένος, μέσα στην ίδια την παλάμη του Δημιουργού. Πολλοί ήδη νιώθουν ότι πρέπει να αλλάξουν τον τρόπο που αντιμετωπίζουν αυτό το αίσθημα εγκατάλειψης, αλλά δεν έχουν πάρει ακόμα την απόφαση να κατεβάσουν το ψηφιακό βιβλίο. Κατέβασέ το τώρα αμέσως, είναι διαθέσιμο στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Αλλά προσοχή, έχουν απομείνει λίγα αντίτυπα αυτού του ψηφιακού βιβλίου. Κάνε κλικ τώρα, κατέβασε το αντίτυπό σου και ανακάλυψε γιατί αυτή η σιωπή είναι στην πραγματικότητα το προήμιο του μεγαλύτερου θαύματος στη ζωή σου. Και γι' αυτό ακριβώς, πριν προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα αυτής της αποκάλυψης, πρέπει να σε αποκαλέσω με το όνομα που ο ουρανός πάντα γνώριζε για σένα. Πρέπει να αφαιρέσουμε τις ετικέτες της ήττας που σου φόρεσε ο εχθρός και να σου δώσουμε πίσω την αληθινή σου ταυτότητα. Δεν είσαι ο ξεχασμένος. Είσαι ο επιζών της σιωπής. Όταν η θύελλα χτύπησε το σπίτι σου και όλα γύρω σου άρχισαν να γκρεμίζονται, ο εχθρός περίμενε να δει την πίστη σου να συντρίβεται. Περίμενε να σε ακούσει να βλασφημείς τον Θεό και να τα παρατάς. Αλλά εσύ, μέσα στα δάκρυά σου, παρέμεινες όρθιος. Επέζησες από τις πιο σκοτεινές νύχτες της ψυχής σου. Ακόμα και όταν δεν καταλάβαινες το σχέδιο, ακόμα και όταν η καρδιά σου ήταν γεμάτη αναπάντητα ερωτήματα, δεν εγκατέλειψες τη θέση σου. Αυτή η ανθεκτικότητα δεν είναι ανθρώπινη. Είναι το σημάδι του πνεύματος που κατοικεί μέσα σου, σφραγίζοντας την ύπαρξή σου με αθάνατη δύναμη. Δεν είσαι ο καθυστερημένος. Είσαι ο πνευματικός πολεμιστής. Οι μεγαλύτερες μάχες σου δεν δόθηκαν μπροστά σε ακροατήρια. Δόθηκαν πίσω από κλειστές πόρτες, στο πάτωμα του δωματίου σου, όταν πάλευες με τον ίδιο σου τον νου. Πάλεψες με αόρατους δαίμονες που προσπαθούσαν να σε πείσουν ότι δεν αξίζεις τίποτα. Και όμως, κάθε φορά που γονάτιζες έστω και με σπασμένη φωνή, ο ουρανός ηχούσε με τον θόρυβο των σπαθιών που συγκρούονταν υπέρ σου. Η υπομονή σου, αυτή η σιωπηλή, εξαντλητική αναμονή, ήταν στην πραγματικότητα το πιο ισχυρό όπλο που χρησιμοποίησες εναντίον του σκότους. Έχεις κερδίσει μάχες που δεν είδες ποτέ. Δεν είσαι ο απορριφθής, είσαι ο κρυμμένος θησαυρός. Όπως ακριβώς ένας βασιλιάς κρύβει τα πιο πολύτιμα πετράδια του στα πιο βαθιά και σκοτεινά θησαυροφυλάκια για να μην τα αγγίξουν χέρια κλεφτών, έτσι και ο πατέρας σε έβαλε σε κατάσταση σατάρ. Αυτή η απομόνωση που βίωσες, το γεγονός ότι οι άνθρωποι γύρω σου έμοιαζαν να σε προσπερνούν ή να μην αναγνωρίζουν την αξία σου, ήταν η εσκεμμένη τύφλωση που επέβαλε ο Θεός στους εχθρούς σου. Σε έκανε αόρατο στις επιθέσεις τους, ακριβώς επειδή ο προορισμός σου φέρει ανεκτήμητη πνευματική αξία. Είσαι το πολύτιμο μυστικό του Θεού. Θέλω τώρα να κάνεις κάτι πολύ συγκεκριμένο. Θέλω να πάρεις ένα στυλό και ένα χαρτί ή απλώς να το γράψεις νοερά με ανεξίτηλα γράμματα στον καμβά του μυαλού σου. Γράψε. Η σιωπή τελείωσε. Η προστασία πέτυχε. Η φανέρωση αρχίζει. Κλείσε τα μάτια σου για μια στιγμή. Φαντάσου εκείνο το παγωμένο χώμα πάνω από το κεφάλι σου να ραγίζει. Νιώσε την πρώτη αχτίδα του ήλιου να ζεσταίνει το πρόσωπό σου μετά από μήνες απόλυτου σκότους. Το ριζικό σου σύστημα έχει πλέον απλωθεί. Η άνοιξή σου καταφθάνει ορμητικά. Μπορείς να μυρίσεις τον αέρα της αλλαγής. Αν είσαι ακόμα εδώ μαζί μου, αν ακούς τον ήχο της φωνής μου και νιώθεις το πνεύμα να δονείται μέσα στο στήθος σου, μην απομακρυνθείς. Θέλω να ξέρω ότι δεν παραδόθηκες στον ύπνο της απογοήτευσης. Αυτή η ώρα είναι ιερή και είμαστε συνδεδεμένοι σε αυτή τη συχνότητα για έναν σκοπό. Ήρθε η στιγμή να γκρεμίσουμε μία προς μία τις ψευδαισθήσεις που έχτισε ο εχθρός γύρω από το μυαλό σου. Σπάμε σήμερα το ψέμα που σου έλεγε ότι ο χρόνος σου πέρασε και ότι οι ευκαιρίες σου χάθηκαν για πάντα. Διαλύουμε το ψέμα που σου ψιθύριζε ότι έκανες ένα ασυγχώρητο λάθος και γι' αυτό ο Θεός σε εγκατέλειψε. Συντρίβουμε το σκοτεινό ψέμα που σε έκανε να πιστεύεις ότι η σιωπή του ουρανού ήταν σημάδι της θεϊκής οργής. Τίποτα από αυτά δεν ήταν αλήθεια. Κοίταξε τη ζωή σου τώρα μέσα από αυτό το νέο πρίσμα. Δεν ήταν εγκατάλειψη, ήταν κυοφορία. Δεν ήταν στασιμότητα, ήταν ρίζωμα. Δεν ήταν ποτέ τιμωρία, ήταν η απόλυτη ασπίδα της θεϊκής απόκρυψης. Άλλαξε τον τρόπο που βλέπεις τον χειμώνα σου
και θα δεις ότι ήταν ο μεγαλύτερος σύμμαχός σου. Επανάλαβε μαζί μου τώρα, με όλη τη δύναμη της ψυχής σου. Κάνε το δωμάτιό σου να αντυχήσει από αυτή την αλήθεια. Πες, ο πατέρας δεν με ξέχασε, με έκρυψε. Ο πατέρας δεν καθυστέρησε, με προστάτευσε. Το σχέδιό του είναι ζωντανό. Κατέβα τώρα στα σχόλια και σφράγισε αυτή τη νέα σου ταυτότητα, ώστε ο εχθρός να διαβάσει την ήττα του με τα ίδια του τα μάτια. Γράψε με πεποίθηση. Είμαι ο εκλεκτός που βγαίνει από την απόκρυψη. Η ώρα της φανέρωσής μου είναι τώρα. Και μιας και μόλις το επισφράγισες αυτό με τα ίδια σου τα χέρια, άφησέ με να επιστρέψω σε μια παράκληση. Ντοακάο. Άκουσε προσεκτικά αυτό που έρχεται τώρα, γιατί ο φόβος ότι ο χρόνος περνάει ανεπιστρεπτή και εσύ χάνεις τον δρόμο σου, προσπαθεί κάποιες φορές να σε πνίξει ξανά. Δεν θα σε πίεζα πάλι, αλλά τα αντίτυπα εξαντλούνται πραγματικά και δεν θα συγχωρούσα τον εαυτό μου αν έχανες την ευκαιρία να κρατήσεις στα χέρια σου το εργαλείο που θα τσακίσει αυτόν τον φόβο οριστικά. Αυτό το βιβλίο δεν είναι απλώς ένα ανάγνωσμα. Είναι μια αποκάλυψη δημιουργημένη για όποιον επιθυμεί να κατανοήσει τις πνευματικές ρίζες αυτού του κρυφού πόνου και της αγωνιώδους αναμονής, να ενισχύσει την πίστη του, να σπάσει τα μοτίβα φόβου που περιορίζουν την ειρήνη του και να δει με σαφήνεια τι μπορεί να προσπαθεί να του δείξει ο Λόγος του Θεού. Πολλοί ήδη νιώθουν ότι πρέπει να αλλάξουν τον τρόπο που αντιμετωπίζουν αυτόν τον φόβο, αλλά δεν έχουν πάρει ακόμα την απόφαση να κατεβάσουν το ψηφιακό βιβλίο. Κατέβασέ το τώρα αμέσως. Είναι διαθέσιμο στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Αλλά προσοχή, έχουν απομείνει λίγα αντίτυπα αυτού του ψηφιακού βιβλίου. Κάνε κλικ τώρα, κατέβασε το αντίτυπό σου και ανακάλυψε γιατί αυτή η φαινομενική καθυστέρηση μπορεί να είναι το ακριβές σημείο από όπου ξεκινά η μεγαλύτερη πνευματική σου απελευθέρωση. Δεν είσαι εδώ, εκλεκτέ, για να παραμείνεις αιώνια κάτω από το χώμα. Δεν δημιουργήθηκες για να μαραζώσεις στη σιωπή. Είσαι εδώ για να δεις το φως, για να καρποφορήσεις με τέτοια ένταση που θα αφήσει άφωνους αυτούς που σε υποτίμησαν. Όμως, πρέπει να σε προειδοποιήσω. Υπάρχει μια τελευταία απεγνωσμένη επίθεση που ο εχθρός έχει ήδη εξαπολύσει εναντίον σου. Μια παγίδα που στήθηκε λίγο πριν τη γραμμή του τερματισμού και αν δεν μάθεις πώς να αμυνθείς τώρα ακριβώς, μπορεί να χάσεις τα πάντα. Όταν βρίσκεσαι ακριβώς στο χείλος της φανέρωσης, όταν το πέπλο της θεϊκής απόκρυψης είναι έτοιμο να τραβηχτεί, ο εχθρός πανικοβάλλεται. Δεν μπορεί να σταματήσει το σχέδιο του Θεού γιατί είναι κρυμμένο σε σατάρ, ασφαλισμένο εκεί που δεν φτάνει. Έτσι προσπαθεί να κάνει κάτι άλλο. Προσπαθεί να σε πείσει να βγεις από την κρυψώνα σου πρόωρα. Έχει στήσει 3 συγκεκριμένες παγίδες, 3 απεγνωσμένες τακτικές για να σαμποτάρει τη στιγμή σου και πρέπει να τις αναγνωρίσεις τώρα. Η πρώτη του τακτική είναι η ψευδαίσθηση του επίγοντος. Ξαφνικά αρχίζεις να νιώθεις έναν αφόρητο πανικό ότι ο χρόνος τελειώνει. Ο εχθρός σου ψιθυρίζει. Αν δεν κάνεις κάτι τώρα, αν δεν βιάσεις τα πράγματα, θα χάσεις την ευκαιρία σου για πάντα. Προσπαθεί να σε κάνει να δράσεις από φόβο, να σπάσεις μόνος σου το κέλυφος της προστασίας σου πριν έρθει η ώρα του Θεού, γιατί ξέρει ότι ένας πρόωρος καρπός είναι ένας αδύναμος καρπός. Μην υποκύψεις στον πανικό του. Η δεύτερη τακτική είναι η κονηχό της αποτυχίας. Όσο πλησιάζει η ώρα της νίκης σου, ο εχθρός φέρνει στο μυαλό σου κάθε παλιό λάθος, κάθε αμαρτία και κάθε λανθασμένη απόφαση που πήρες ποτέ. Το κάνει αυτό για να σε πείσει ότι η σιωπή του Θεού δεν είναι προστασία, αλλά καταδίκη. Θέλει να νιώσεις τόσο ένοχος και ανάξιος, ώστε όταν τελικά ανοίξει η πόρτα, να διστάσεις να την περάσεις, πιστεύοντας ότι δεν σου αξίζει η ευλογία. Η τρίτη και πιο ύπουλη τακτική είναι η κλεμμένη ταυτότητα. Αφού είσαι κρυμμένος και δεν βλέπεις άμεσα αποτελέσματα, ο εχθρός προσπαθεί να σε πείσει ότι είσαι άχρηστος. Σου λέει ότι εφόσον δεν παράγεις κάτι ορατό, έχεις χάσει το καλεσμά σου. Προσπαθεί να ταυτίσει την αξία σου με την ορατή σου παραγωγικότητα, κρύβοντας το γεγονός ότι η μεγαλύτερη αξία σου αυτή τη στιγμή βρίσκεται ακριβώς στο ότι ριζώνεις αθόρυβα στα βάθη του πνεύματος. Αλλά ο πατέρας δεν σε αφήνει άοπλο απέναντι σε αυτές τις επιθέσεις. Σου παραδίδει σήμερα 3 πανίσχυρα πνευματικά όπλα για να συντρίψεις αυτές τις παγίδες. Το πρώτο σου όπλο είναι η ασπίδα της θεϊκής ακινησίας. Όταν ο εχθρός ουρλιάζει να τρέξεις, εσύ στέκεσαι ακίνητος. Αρνείσαι να πανικοβληθείς.
δηλώνεις ξεκάθαρα: «Δεν θα εκβιάσω καμία πόρτα. Αυτό που έχει ο Θεός για μένα θα με βρει την κατάλληλη στιγμή». Η ηρεμία σου μέσα στο σκοτάδι είναι το μεγαλύτερο χτύπημα στον πανικό του εχθρού. Το δεύτερο όπλο είναι το ξύφος της προφητικής μνήμης. Όταν σου υπενθυμίζει τις αποτυχίες σου, εσύ ανακαλείς όσα σου υποσχέθηκε ο Θεός πριν ξεκινήσει η σιωπή. Ανακαλείς τις νίκες του στη ζωή σου. Δεν τον πολεμάς με τη δική σου δικαιοσύνη, αλλά με τη μνήμη της δικής του πιστότητας. Ο λόγος του κόβει σαν μαχαίρι τα ψέματα της ενοχής. Το τρίτο και πιο απόλυτο όπλο είναι το διάταγμα της θεϊκής απόκρυψης. Κάθε φορά που νιώθεις άχρηστος, επειδή είσαι κρυμμένος, θα ανοίγεις το στόμα σου και θα δηλώνεις δυνατά: «Δεν είμαι θαμμένος, είμαι φυτεμένος, δεν είμαι ξεχασμένος, βρίσκομαι σε σάταρ, η αξία μου καθορίζεται από αυτόν που με κρύβει». Με αυτά τα όπλα, ο εχθρός δεν έχει καμία απολύτως δύναμη πάνω σου. Αλλά για να λειτουργήσουν αυτά τα όπλα, πρέπει να αναλάβεις δράση τώρα, στην καθημερινότητά σου. Πρέπει να σταματήσεις να προσπαθείς να ανοίξεις με το ζόρι πόρτες που ο Θεός έχει σφραγίσει για την προστασία σου. Πρέπει να σταματήσεις να απολογείσαι τους γύρω σου για αυτή την περίοδο σιωπής. Δεν χρωστάς σε κανέναν καμία εξήγηση για το πώς ο Θεός δουλεύει στη ζωή σου. Και πάνω απ' όλα πρέπει να κλείσεις τα αυτιά σου στη φωνή της σύγκρισης. Κλείσε τα κοινωνικά δίκτυα αν χρειαστεί, απομακρύνσου από ανθρώπους που σε κάνουν να νιώθεις ότι έχεις μείνει πίσω. Η δική σου πορεία δεν συγκρίνεται με κανενός άλλου, γιατί ο δικός σου προορισμός απαιτεί πολύ βαθύτερες ρίζες. Και θέλω να ξέρεις κάτι ακόμα. Σου δίνω σήμερα την πνευματική άδεια να νιώσεις ακριβώς όπως νιώθεις. Επιτρέπεται να είσαι κουρασμένος. Δεν είναι αμαρτία η εξάντληση όταν περιμένεις μήνες. Επιτρέπεται να πεις όχι σε οτιδήποτε σου στραγγίζει την ήδη λιγοστή ενέργεια. Δεν χρειάζεται να τα προλαβαίνεις όλα. Έχεις το δικαίωμα να ξεκουραστείς μέσα στην αγκαλιά της θεϊκής αναμονής, χωρίς καμία ενοχή. Η προστασία σου περιλαμβάνει και την ανάπαυσή σου. Αν αυτή η αλήθεια έγινε ασπίδα για την ψυχή σου, αν νιώθεις αυτή τη συχνότητα να δυναμώνει το πνεύμα σου, τότε εγγράψου τώρα σε αυτό το κανάλι και αποθήκευσε αυτό το βίντεο. Η εγγραφή σου δεν είναι απλώς ένα κλικ σε μια πλατφόρμα. Είναι μια πνευματική οριοθέτηση. Λες στον εχθρό: «Βρήκα την πηγή της αλήθειάς μου και δεν επιστρέφω στο σκοτάδι των ψεμάτων σου». Αποθήκευσε αυτό το βίντεο, γιατί θα χρειαστεί να το ξανακούσεις εκείνα τα πρωινά που η αμφιβολία θα προσπαθήσει να χτυπήσει ξανά την πόρτα σου. Κάντο τώρα, πριν προχωρήσουμε. Μπορείς να νιώσεις πως η ατμόσφαιρα γύρω σου έχει ήδη αρχίσει να καθαρίζει. Μπορείς να αισθανθείς το βάρος να απομακρύνεται από τους ώμους σου. Ίσως νομίζεις ότι η αποκάλυψη ολοκληρώθηκε εδώ. Ίσως πιστεύεις ότι τώρα είσαι απλώς οπλισμένος για να συνεχίσεις να περιμένεις. Αλλά κάνεις λάθος. Η αποκάλυψη δεν τελειώνει στην άμυνα. Αυτή ήταν μόνο η προετοιμασία. Γιατί ο Πατέρας δεν με έστειλε απλώς για να σου εξηγήσει το παρελθόν ή για να σε εξοπλίσει για το παρόν. Με έστειλε για να κηρύξω την ανατροπή. Η αναμονή δεν θα συνεχιστεί άλλο. Σήκω. Στάσου όρθιος εκεί που βρίσκεσαι, γιατί αυτό που έρχεται τώρα είναι η ίδια η πύλη της φανέρωσης. Ετοιμάσου να βγεις από την κρυψώνα σου. Άλλαξε τη στάση του σώματός σου τώρα. Ίσιοσε την πλάτη σου. Σήκωσε το κεφάλι σου. Μην κοιτάς πια κάτω. Ο χρόνος της αναμονής τελείωσε. Δώσε μου την άδεια να σε οδηγήσω έξω από τη σιωπή. Επικαλούμε την εξουσία που μου δόθηκε. Θα σφραγίσουμε τη φανέρωσή σου. Κλείσε τα μάτια σου αυτή τη στιγμή. Φαντάσου τον εαυτό σου να στέκεται σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. Δεν υπάρχει ούτε ένας ήχος γύρω σου. Έτσι ήταν η ζωή σου αυτούς τους τελευταίους μήνες. Τώρα, κοίταξε ψηλά. Η οροφή αυτού του σκοτεινού δωματίου αρχίζει να ραγίζει. Ένα εκτυφλωτικό λαμπρό φως ξεχύνεται μέσα. Δεν είναι φως που καίει. Είναι το φως της αυγής. Είναι η αρχή της φανέρωσής σου. Νιώσε τον καθαρό αέρα να μπαίνει μέσα. Το χώμα που σε κάλυπτε υποχωρεί. Τα δεσμά της απόκρυψης σπάνε το ένα μετά το άλλο. Ακούς τον ήχο τους καθώς πέφτουν στο πάτωμα. Δες τον εαυτό σου να κάνει το πρώτο βήμα έξω. Δεν είσαι ο ίδιος άνθρωπος που μπήκε στο σκοτάδι. Είσαι πιο δυνατός. Είσαι γεμάτος καρπούς. Ο χειμώνας τελείωσε οριστικά. Απελευθέρωσε τώρα τον φόβο ότι ο Θεός σε ξέχασε. Δεν υπάρχει χώρος για αυτό το ψέμα. Απελευθέρωσε τον πόνο
των αναπάντητων προσευχών, κάθε δάκρυ σου έχει ήδη μετρηθεί. Απελευθέρωσε την αγωνία της στασιμότητας. Το ριζικό σου σύστημα έχει πλέον ολοκληρωθεί. Απελευθέρωσε την ανάγκη να ελέγχεις τον χρόνο. Ο χρόνος ανήκει αποκλειστικά στον δημιουργό σου. Ενεργοποίησε την πνευματική σου όραση τώρα. Θα αρχίσεις να βλέπεις τις πόρτες να ανοίγουν. Ενεργοποίησε τη θεϊκή σου ακοή. Η σιωπή σπάει. Η φωνή του θα σε καθοδηγήσει ξεκάθαρα. Ενεργοποίησε την ταυτότητά σου ως επιζών της σιωπής. Είσαι ο πολεμιστής που δεν λύγησε. Άνοιξε το στόμα σου τώρα. Πες το δυνατά ώστε να το ακούσει ο ουρανός. Πες, ο χειμώνας μου τελείωσε, η άνοιξή μου καταφθάνει. Σφραγίζω το μυαλό σου απέναντι στην αμφιβολία. Ο εχθρός δεν έχει πλέον φωνή εκεί. Σφραγίζω την καρδιά σου με απόλυτη ειρήνη. Η ταραχή δεν μπορεί να κατοικήσει μέσα σου. Σφραγίζω τα βήματά σου. Κάθε κίνησή σου θα είναι πλέον κατευθυνόμενη από τον Πατέρα. Ουράνιε Πατέρα, έρχομαι μπροστά σου με αυτόν τον εκλεκτό. Είδες την υπομονή του, μέτρησες τα δάκρυά του, τον κράτησες κρυμμένο σε σάταρ όταν ο εχθρός τον αναζητούσε. Σε ευχαριστώ που τον προστάτευσες. Σε ευχαριστώ που η σιωπή σου ήταν η απόλυτη ασπίδα και όχι εγκατάλειψη. Ζητώ τώρα εν ονόματι του Ιησού να ανοίξουν οι ουρανοί πάνω από τη ζωή του. Ας πέσει το πέπλο της απόκρυψης τώρα. Φανέρωσε το μεγαλείο που ετοίμαζε στο σκοτάδι. Δώσε του τη διπλή μερίδα για κάθε μέρα αγωνίας που πέρασε. Αμήν. Διακηρύσω πάνω από τη ζωή σου ότι ο χρόνος της αναμονής μετατρέπεται τώρα σε χρόνο φανέρωσης. Όλα όσα φαινόταν παγωμένα αρχίζουν να κινούνται με υπερφυσική ταχύτητα. Διακηρύσω ότι αυτό που κυοφορήθηκε στη σιωπή γεννιέται τώρα μέσα στο εκτυφλωτικό φως. Κανένας δαίμονας δεν μπορεί να το σταματήσει. Κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να το εμποδίσει. Διακηρύσω ότι οι πόρτες που ήταν κλειδωμένες για μήνες ανοίγουν διάπλατα μπροστά σου. Δεν θα χρειαστεί να τις πιέσεις. Θα ανοίξουν μόνες τους. Διακηρύσω ότι η ειρήνη που ξεπερνά κάθε λογική γεμίζει το σπίτι σου. Δεν θα ξυπνήσεις ποτέ ξανά με εκείνο το βάρος στο στήθος. Η αναπνοή σου είναι ξανά ελεύθερη. Διακηρύσω ότι η ιστορία σου γίνεται απόδειξη της πιστότητάς του. Όσοι σε είδαν να μένεις στάσιμος, θα μείνουν άφωνοι βλέποντας την ξαφνική σου ανύψωση. Το θαύμα σου είναι πλέον ορατό. Άκουσε αυτόν τον ήχο στο πνεύμα σου. Είναι ο ήχος των αλυσίδων που σπάνε. Ο ουρανός ευθυγραμμίζεται ακριβώς τώρα για χάρη σου. Ο Πατέρας δεν με ξέχασε, με έκρυψε. Το σχέδιό του είναι ζωντανό. Σπάμε σήμερα κάθε δεσμό της καθυστέρησης. Διαλύουμε κάθε ψέμα που προσπάθησε να κλέψει τη χαρά σου. Κάθε δαιμονική εντολή εναντίον του ριζικού σου συστήματος ακυρώνεται άμεσα. Είσαι ελεύθερος. Σήκω και προχώρα. Η σκιά δεν είναι πια το σπίτι σου. Μίλα με εξουσία. Η φωνή σου έχει τώρα το βάρος της νίκης. Αγκάλιασε το θαύμα σου. Είσαι απολύτως έτοιμος να το διαχειριστείς. Μην πεις αμήν ακόμα. Η προσευχή ολοκληρώθηκε, αλλά το μήνυμα απαιτεί μια τελευταία πράξη από σένα. Πριν σε αφήσω σε αυτό το κατόφλι εκλεκτέ, υπάρχει μια πόρτα που δεν μπορώ να αφήσω κλειστή. Αυτός ο λόγος σε άγγιξε. Αλλά δεν τελειώνει εδώ. Υπάρχει μια βαθιά ανάγκη μέσα σου για ορατή επιβεβαίωση μετά από τόσους μήνες δουλειάς στο παρασκήνιο, και αυτό ζητάει κάτι περισσότερο από ένα βίντεο. Τώρα σκέψου μαζί μου, όλα όσα ένιωσες σήμερα έχουν έναν δρόμο. Ήταν ακριβώς ψάχνοντας απαντήσεις για αυτό που βρήκα αυτό το ψηφιακό βιβλίο με τίτλο «Μεγάλη βιβλική σοφία για να νικήσεις την πνευματική αγωνία». Αυτό το βιβλίο δεν είναι απλώς ένα ανάγνωσμα. Είναι μια αποκάλυψη δημιουργημένη για όποιον επιθυμεί να κατανοήσει τις πνευματικές ρίζες αυτής της αγωνιώδους αναμονής, να ενισχύσει την πίστη του, να σπάσει τα μοτίβα φόβου που περιορίζουν την ειρήνη του και να δει με σαφήνεια τι μπορεί να προσπαθεί να του δείξει ο Λόγος του Θεού. Πολλοί ήδη νιώθουν ότι πρέπει να αλλάξουν τον τρόπο που αντιμετωπίζουν αυτή τη φαινομενική στασιμότητα, αλλά δεν έχουν πάρει ακόμα την απόφαση να κατεβάσουν το ψηφιακό βιβλίο. Κατέβασέ το τώρα αμέσως. Είναι διαθέσιμο στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Αλλά προσοχή, έχουν απομείνει λίγα αντίτυπα αυτού του ψηφιακού βιβλίου. Κάνε κλικ τώρα, κατέβασε το αντίτυπό σου και ανακάλυψε γιατί αυτή η φαινομενική καθυστέρηση μπορεί να είναι το ακριβές σημείο από όπου ξεκινάει η μεγαλύτερη πνευματική σου απελευθέρωση. Η λέξη συνεχίζεται μέσα σε αυτό. Doa Kao 3.
Υπάρχουν χιλιάδες αδέρφια σου εκεί έξω που νιώθουν ακόμα εγκλωβισμένα. Πιστεύουν ότι η στασιμότητά τους είναι σημάδι εγκατάλειψης. Υποφέρουν στη σιωπή, νομίζοντας ότι ο Θεός τους ξέχασε. Δεν ξέρουν για το Σατάρ. Δεν γνωρίζουν τη θεϊκή απόκρυψη. Ο Πατέρας σε καλεί να γίνεις ο αγγελιαφόρος της ελπίδας τους. Μοιράσου αυτό το βίντεο τώρα με 3 άτομα. Μην το αναβάλεις. Κάποιος εκεί έξω προσεύχεται αυτή τη στιγμή για ένα σημάδι και εσύ κρατάς στα χέρια σου την απάντησή του. Στείλε το, γίνε η γέφυρα της απελευθέρωσής τους. Ο Θεός λέει, σου το έκρυβα για μήνες και τώρα όλα φανερώνονται μπροστά σου. Τώρα, εκλεκτέ μου, μπορείς να πεις αμήν.